καθένα να έρθουν πάνω για να τους μοιράσω τους ρόλους για την γιορτή της 24ης Μαρτίου. Σιγά ρε παιδιά, τι μας αρέσει αυτή. Καλά και τους σκοτώνεσαι. Σίγουρα καλή κυρία. Αφήσατε πρώτος. Σας παρακαλώ, μπείτε στη σειρά. Μπείτε στη σειρά, όμορφα. Όμορφα. Δεν μου λες, Αγγελική, τώρα βρήκες να κάνεις κομμωτήριο. Λοιπόν, παιδιά, θα πάρετε τους ρόλους για το σκέτς. Οικονόμου, εσύ θα είσαι ο Κολοκοτρώνης. Πάρτε μου. Ευχαριστώ κυρία. Εσύ Καλέτσιος, ο Κανάρης, ο Μπουρλοκέρης. Ευχαριστώ κυρία. Μπουρλότο! Δημήτρη, θα μου κάνεις τον Καραϊσκάκη. Yes! Ευχαριστώ κυρία. Πού πας, τα χαρτιά σου. Και εσύ Βασίλη, θέλω να μου κάνεις τον Τούρκο αξιωματικό. Thank you, Missy. Τον αντιπρόσωπο της φιλικής εταιρείας θα τον αναλάβει ο Τάσος. Yes! Thank you, Missy. Γιάννη, εσύ θα ήθελα να είσαι Έλληνας φρουρός. Ευχαριστώ κυρία. Και εσύ Νίκο, Τούρκος στρατιώτης. Ευχαριστώ κυρία. Εντάξει είμαστε. Αχ, ξέχασα την πουπουλίνα. Χρύσα, έλα να κάνεις την πουπουλίνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Εντάξει παιδιά. Ναι. Κυρία, κυρία, η Καλίδα κλαίει. Τι έπαθες παιδί μου, τι συμβαίνει. Γιατί κύριε να γίνει χρυσό πουπουλίνα, εγώ τον ήθελα. Δεν πάμε καλά. Καλυδά, γιατί θεωρείς ότι πρέπει να έχεις πάντα εσύ τα πρωτεία. Και στην προηγούμενη εθνική εορτή είχες ρόλο και μάλιστα πρωταγωνιστικό. Σε παρακαλώ πολύ, άφησε με να κάνω τη δουλειά μου όπως την ξέρω. Εντάξει παιδιά. Κυρία, εμείς να κάνουμε σουλιώτισσες. Βιργινία, σας είπα οι σουλιώτισσες δεν παίζουν σε αυτό το σκέτς. Μα ήταν ηρωίδες του 1821. Ναι, Αγγελική μου, αλλά στο συγκεκριμένο σκέτς δεν παίζουν. Κατάλαβες? Μάλιστα, κυρία. Λοιπόν, παιδιά, εσείς, αύριο που θα έχουμε την πρόβα, φροντίστε να βρείτε κάποιο εξάρτημα από τη στολή του καθενός, έτσι για να μπαίνουμε σιγά σιγά στο πνεύμα του ρόλου. Έγινε? Ωραία. Ωραία, εγώ θα ψάξω και περικεφαλαία και φουστανέλα. Και εγώ για Παρισιά του 1821. Εγώ για μπουρλότο. Εγώ για πράγκα και πέση. Κυρία, εγώ έχω στολή σουλιώτισσες από πέρσι. Δεν έχει σουλιώτισσες στο σκέτς. Κυρία, για να μην μείνουν οι στολές. Πήγαινε. Εγώ θα ψάξω για καριοφύλια και για ταγάνια. Ο Πολεμοχαρής. Παιδιά, θα φροντίσει και για τη μουσική. Ξέρετε τι ταιριάζει. Σιγαλάει η γιά μου. Ξέρουμε που είστε όλοι πρόβλητοι, μπράβο. Λαμβάνετε καλά τα λόγια σας, συμφωνεί. Ωραία, αύριο. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι? Ναι, ναι.
κορίτσια, είπα, στην άκρη. Έχουμε βρει και αυτά που χρειαζόμαστε. Φέραμε και στολές για τις σουλιώτες. Κορίτσια! Δεν έχει σουλιώτισες στο σκέτς. Καλά, κύριε. Λοιπόν, η πρόβα ξεκινάει. Εσύ, Καραϊσκάκη, συζητάς με τον Κολοκοτρώνη, την Κουκουλίνα και τον Κανάρι για τον αγώνα. Θα μιλάτε σιγά, γιατί η συνάντηση είναι μυστική. Εντάξει. Λοιπόν, οι στρατιώτες παρακαλώ, να πάρουν θέση. Γιάννη, θα φυλάς εκείνη την πόρτα. Νίκο, θα φυλάς εκείνη την πόρτα. Μα τι κάνετε εκεί! Φυλάμε την πόρτα! Φυλάτε με ύψιλον, βρε! Καλάτε, καταλάβαμε! Μην κάνετε έτσι. Αν κατάλαβα καλά, κυρία, εγώ και που μπορεί να φέρουμε τα νέα στους υπόλοιπους. Τους λέμε για τα καράβια μας και για την πορεία του αγώνα στη θάλασσα. Και εμείς συζητάμε για το τι γίνεται στη στεριά. Τον τρόπο που θα γίνουν οι μάχες, πού θα γίνουν και πότε θα γίνουν. Σωστά! Σωστά, βλέπω ότι έχετε καταλάβει καλά το σκέψη. Μπράβο, παιδιά. Εδώ καταλαβαίνουμε στα μαθηματικά την αναγωγή στη μονάδα, κυρία. Το σκέτς θα μας δυσκολέψει. Έπειτα θα έρθει εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας και η συζήτηση θα διακοπεί την ώρα που θα ακούσουμε τους Τούρκους να έρχονται. Εσύ φρόντισε να κάνεις το έργο, εντάξει? Ασκουρσού. Ορίστε! Ασκουρσού που γύρουν για μας σαβά. Ωχ, αυτός πήρε το ρόλο του στα σοβαρά. Μην ελληνικά, παιδί μου! Οκ. Εγώ που κάθομαι, κυρία, δίπλα στο Καραϊσκάκι. Να κάνετε δίπλα σε εμάς. Που έχουμε και τις στολές. Εσείς στο ζάλογο! Δεν έχει σουλιώτισες στο σκέτς. Πότε θα το καταλάβετε. Εσύ, παιδί μου, κάθεσαι δίπλα στο κανάλι. Λοιπόν, η πρόβα ξεκινάει. Λασκαρίνα, τι ώρα είναι? Stop! Τι κοιτάς, παιδί μου, το χέρι στο ρολόι σου και μου ρωτάς τι ώρα είναι. Φορούσα ρολόγια το 1821. Λες, Λασκαρίνα, ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Λασκαρίνα, ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Να χτυπήσουμε την Τουρκιά από στεριά και από θάλασσα. Να τους επιτεθούμε όλοι μαζί. Εγώ είμαι, πού είναι, τι έγινε. Stop! Τι γυρεύσεις εδώ, παιδί μου. Είπε όλοι μαζί και μπήκα, κυρία. Πήγαινε πίσω στη θέση σου, παιδί μου. Εσύ είστε Τούρκος! Τούρκος δεν είσαι! Όχι και Τούρκος, κυρία. Μπορεί ο παππούς μου και η γιαγιά μου να κατάγονται από τον Πόντο, αλλά είμαι Έλληνας. Βρε παιδάκι μου, στο σκέτς δεν είσαι Τούρκος! Α, στο σκέτς. Ναι, είμαι Τούρκος, κατάλαβα. Βγαίνω έξω. Τέλος. Δεν να πω. Είπαμε όταν θα πούν οι φρουροί, συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι. Α, όταν θα πει ο φρουρός, συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι, θα κάνω δόρυβο και θα μπω. Κατάλαβα, βγαίνω. Επιτέλους. Συναγερμός, συναγερμός, έρχονται οι Τι Τούρκοι. έγινε πάλι καλέ! Είδα τον Τούρκο να έρχεται και είδα τα λόγια μου. Όχι ακόμα, πάει να πάρει τη θέση του. Συνεχίζουμε. Εγώ λοιπόν, γέρο του Μοριά, θα βάλω κουλό του στην αμαρχίδα των Τούρκων. Όχι και γέρος, για πρόσεχε τα λόγια σου, κανάρι. Θανάση, γέρος του Μοριά είναι έκφραση για τον Κολοκοτρώνη. Το λέει και το σενάριο. Άκου γέρος, και μάλιστα του Μοριά
δίκιο. Στη θέση σου εσύ, αμέσως να κάνεις το άλλο. Άσκουσε μου τη ρούδια μου, για βάρια τα θέμα. Του! Συνεχίζουμε, πού είμαστε? Εκεί που καταστρώνει το σχέδιο επίθεσης, κυρία. Και σε λίγο θα έρθει ο εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας. Αλήθεια, πού είναι αυτός ο εκπρόσωπος, γιατί αργεί τόσο πολύ? Ποιος είσαι εσύ, βρε? Ο εκπρόσωπος, κυρία. Και πώς είσαι έτσι? Γιατί, κυρία, πώς είμαι? Με ρώτησε ο παπάς μου. Θα παίξει αγόρι μου φέτος το σκες της 25 Μαρτίου. Θα παίξει, του λέω. Και τι ρόλο θα παίξει, μου λέει. Τον εκπρόσωπο μιας εταιρείας, του λέω. Α, ωραία, μου λέει. Τασία! Φωνάζει τη μάνα μου και μου φέρνει να πούμε σωστά. Εκπρόσωπος της φιλικής εταιρείας. Και μάλιστα του 1821. Αλλάξω. Της εταιρείας. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Πού ήμασταν? Εγώ πότε γίνω, ρε παιδιά, άκουσα θόρυβο. Με εμάς τις φιλιώτες εσύ θα γίνει. Έχουμε και τις στολές. Αμάν, ρε παιδιά, με το σπασαρίξω εγώ στα λόγια μου. Εγώ δεν θυμάμαι πως στρατιώτης θα πω στην Αθήνα. Αυτό σου είπαμε. Πουλώτε, πού να βάλω. Πατσαρία, πότε θα κάνω. Τι θα γίνω με την πόρτα ακόμα, θα τη φυλάω. Κυρία, πήρα τηλέφωνο στο σπίτι. Ο παπάς μου λέει, άμα κουστούμι δεν έχουμε. Και αυτή τη φιλική εταιρεία ούτε που την ξέρει. Ούτε καν στο κλιματιστήριο είναι, λέει. Όχι, αμάν! Τουλού, τουλού! Έτσι πιο! Κύριε Στέλλα, κύριε Στέλλα. Νερό! Νερό! Λίγο νερό για την κυρία. Σκιάς